γιορτή του πατέρα είναι μια ετήσια κινητή γιορτή προς τιμήν του πατέρα, των πατρικών δεσμών και γενικά της επιρροής των παπάδων προς την κοινωνία. Στην Ελλάδα, αλλά και σε πολλές άλλες χώρες παγκοσμίως, γιορτάζεται κάθε χρόνο την τρίτη Κυριακή του Ιουνίου. Είναι η γιορτή σχέσης μπαμπά-παιδιού. Αφορά την πατρότητα γενικά και την συνεισφορά των μπαμπάδων στο κοινωνικό σύνολο. Καλημέρα σας, να είστε καλά, ο Θεός μαζί σας. Τιμούμε σήμερα, αγαπητή μου, ένα πρόσωπο ιερότατο στη ζωή μας, τον Πατέρα. Πατέρας όλων μας είναι ο Θεός. Αυτός μας έπλασε, αυτός μας δίνει ζωή και νόημα. Που αφορά τη διαχρονική εξέλιξη του ρόλου του άνδρα, του πατέρα στην ελληνική κοινωνία. Μπορεί όχι μόνο στην ελληνική κοινωνία και παγκόσμια. Εκεί, τότε που ξεκίνησε, αγαπητή Αγνή, τιμήθηκαν οι ανθρακορίχοι που σκοτώθηκαν σε δυστύχημα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Για πολλές δεκαετίες στο παρελθόν και εκατονταετίες ο άνδρας, ο πατέρας ήταν αυτός που ήταν ο κουβαλητής των πόρων για να επιζεί η οικογένεια. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, καταρχήν. Χρόνια πολλά στους πατεράδες. Είμαι σε ένα χώρο που πραγματικά είμαι πολύ συγκινημένος. Άκουσα στέγη παιδιού, Άγιος Κλιανό. Είμαι ένας από αυτούς που μεγαλώσαν σε αυτό το ίδρυμα και ειλικρινά μου διάζω. Στο πάνω και εδώ κατεβάζαμε το φαγητό. Με πολύ γλαφυρό τρόπο την σημασία του πατέρα στην σημερινή και τα παλιότερα χρόνια της οικογένειας. Ιδιαίτερα σήμερα φαίνεται ότι και οι δύο γονείς, και ο πατέρας και η μητέρα, έχουν έναν πολύ σημαντικό ρόλο να παίξουν. Ποιο έχω να πω είναι η γιορτή του πατέρα, ναι, είμαστε σε μια σύγχρονη εποχή όπου ο ρόλος πια πατρός και μητέρας έρχονται και αλληλοσυμπληρώνονται με έναν διαφορετικό, πιο μοντέρνο τρόπο. Καλημέρα σας. Είναι πολύ σημαντική η εκδήλωση που κάνετε να αποδεθεί τιμή στον αγώνα και στην προσπάθεια διαχρονικά των πατεράδων μας. Ο ρόλος λοιπόν του πατέρα έχει σχεδόν ανατραπεί και καλείται να βγάλει, είπαμε, το κοστούμι του παραδοσιακού ρόλου. Θα έλεγα ότι όλη η οικογένεια καλείται να ισορροπήσει με βάση την ισότητα των φύλων πλέον. Ο πατέρας καλείται να υπερβεί οικογενειακά στερεότυπα και να εμπιστευτεί τη σχέση με τη σύζυγο και τον εαυτό του, όπως στα εξελικτικά βήματα θα ακολουθήσουν, της οικογένειάς του βέβαια, θα τα ορίσουν μαζί με τη γυναίκα του. Άλλο 2-3 αστέρες. Σχολά ο παπάς από τη δουλειά και τα παιδιά με τον χαρά το χάιδευα τα χέρια. Βραδάκι η μάνα με νερό το ξεκουράζει δροσερό και στρώνει το τραπέζι.